Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα δοκιμάσουμε κάτι ζελεδάκια και κάτι τσαχαρωτά και πρέπει να μαντέψουμε πόσο νόστιμα είναι και ποια είναι. Πάμε στο βίντεο. Ξεκινάμε με τον Κωνσταντίνο. Είναι πολύ ωραία. Και τι γεύση έχουνε? Ζώσω ένα 9,5 γιατί είναι λίγο σκληρά. Θα μπορούσε να ήταν λίγο πιο μαλακά, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία και πάλι. Σειρά της αδελφής μου. Εδώ. Όχι, λάθος. Άστο αυτό. Εδώ. Ανάποδα, δε. Πάλι ανάποδα. Πώς το βαθμολογείς? 9,5. Και εσύ? Γεύση. Πάρα πολύ ωραία. Το ίδιο. Για πάμε να δοκιμάσουμε αυτά. Τα καινούρια. Για δοκίμασε και εσύ μαζί. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι και sour όπως λέει το τέτοιο. Της βάζω ένα 10 στα 10 γερό. Εσύ? 11,5. Δεν γίνεται. Όταν λέμε 10 στα 10 είναι στο 10. Έλα, το επόμενο. Νομίζω μου θυμίζουν το Haribo. Σωστά. Και? Και αυτά 10 στα 10. Αυτό είναι καλά. Τελειώσαμε για το επόμενο. Κυρία μου. Ναι. Ορίστε. Είναι τα χάρη μου. Και πάμε και στα τελευταία. Και πώς τα βαθμολογείς? Ένα 10 στα 10. Γεύση. Πολύ ωραία. Θα είναι 10 στα 10. Ωραία.